Το Αρχαίο Θέατρο Μυτιλήνης βρίσκεται στη βορειοδυτική πλευρά της πόλης, σε ύψωμα μέσα σε ένα δασίλειο από πέτρα. Διασχίζει τον προσφυγικό συνοικισμό της επάνω σκάλας και καταλήγει στην εκκλησία της Αγίας Κυριακής. Η θέση σε αυτό το σημείο είναι απαράμιλη. Στα πόδια της απλώνεται η πανέμορφη Μυτιλήνη, ενώ στο βάθος απλώνεται τα παράλια της Τουρκίας. Η πρώτη ανασκαφική έρευνα έγινε το 1928 από τον Δημήτριο Ευαγγελίδη. Ο ίδιος το 1958 επανέλαβε την έρευνα κυρίως στον χώρο της ορχήστρας και της σκηνής. Οι ανασκαφές απέδειξαν ότι σώζεται η τελευταία οικοδομική φάση που χρονολογείται στα στερεορωμαϊκά χρόνια. Το σχήμα της ορχήστρας είναι κυκλικό με διάμετρο περίπου 24,20 μέτρα. Η ορχήστρα ορίζεται με το εντελώς κατεστραμμένο κύλο με τοίχο που έφερε ορθομαρμάρωση. Η σκηνή διαιρείται από 3 διαδρόμους. Στο μεσαίο βρέθηκε χτιστός οχετός για την απορροή των υδάτων. Το πεταλόσιμο κύλο του υπολογίζεται ότι ήταν χωρητικότητας περίπου 15.000 θεατών. Τέλος, η ηχητική του είναι υπέροχη και μπορεί να χαρακτηριστεί ως εφάμιλο της Επιδάκου.